Πέρα, μία ακόμα εκπομπή στον αέρα, Τρίτη. Για μία ακόμα φορά μαζί μας ο συναγωνιστής Σταύρος Κρίκος. Καλησπέρα για από μένα. Της Ένωσης Αποστράτων Χρυσής Αυγής, ανώτερος απόστρατος αξιωματικός του πυροσβεστικού σώματος, το ένδοξο. Μάλιστα. Ο άνθρωπος ο οποίος έσβηνε φωτιές όλη τη ζωή, δυνατά και δυναμικά. Τι γίνεται? Τρέχουν τα γεγονότα. Πού πάνε? Από το κακό στο χειρότερο, είναι δεδομένο. Τρέχουν, έτσι. Γιατί βιάζονται. Βιάζονται. Τα βοηθάει και η κυβέρνηση. Κάνει ό,τι μπορεί, ό,τι είναι δυνατόν για να. Είναι μεγάλα παλτά, έτσι. Είναι συνδυασμός. Δηλαδή, οι άνθρωποι πρέπει να είναι και πολύ δηλαδή φελοί. Δεν ξέρω αν ακούσατε σήμερα, βγήκε η Γεροβασίλη και είπε ότι θα πάρουμε πίσω το άρθρο 198, δεν είναι καν λάθος, για τους offshore. Αλλά δικαιολογείται ότι έτσι, γιατί είμαστε καθαροί και γροθιά στο σύστημα και τέτοιο κτλ. Μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Έχουν γίνει περίγελος, δηλαδή και να θες να τους δικαιολογήσεις. Δεν μπορείς. Φίλε, όλες οι εκπομπές σατυρικές και μη παίζουν το τι έλεγαν όχι πριν 10 χρόνια, πριν μερικούς μήνες. Ή ο Στρατάρχης Καμένος, ή ο Τσίπρας, ή τα στελέχη του κτλ. Εκεί θα πούμε τώρα ωραία πραγματάκια για τον φίλτατο Υπουργό Εθνικής Άμυνας. Με αφορμή και τα χθεσινά ηλιάκια, 10 χρόνια από την πτώση από την αερομαχία του. Το πούμε σωστά έτσι. Μπράβο. Το αεροπλάνο του πολεμικού αεροσκάφους του Ηλιάκη. Μάθει πώς μεναγού ή πώς μεναγός πλέον. Τιμήσενη και αυτού του ήρωα, ο οποίος έχει μπει στο πάνθεο των ηρώων. Κάνω μια μικρή παρένθεση. Αυτή η χώρα, η πολυχιλιετής ιστορία της, έχει γράψει τις πιο ένδοξες στιγμές της με ήττες εντός εισαγωγικών. Με ηρωικές μάχες προδιαγεγραμμένες ότι δεν θα κερδίζονταν, αλλά οι πρωταγωνιστές πήγαν εκεί γιατί έπρεπε να δώσουν το παράδειγμα της κοινωνίας μας πειθόμενη. Μπράβο. Είτε έχει να κάνει με τις Θερμοπύλες και τον Λεωνίδα, είτε έχει να κάνει με τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, που ήταν και αυτή μια μεγαλειώδης εκδήλωση, η οποία έγινε και αυτή προχθές την Κυριακή. Είτε είχε να κάνει με το 1940, είτε είχε να κάνει. Ήταν μοιρασμένο. Μιλάμε για το δεύτερο κομμάτι της γερμανικής εισβολής, όπου ενώ όλη η Ευρώπη παραδίνονταν, οι Έλληνες αντιστεκόντουσαν μέχρι τέλους. Και όχι μόνο αντιστεκόντουσαν μέχρι τέλους και παραπάνω. Είτε είχε να κάνει με τον Παπαφλέσσα. Έτσι δεν είναι? Στο Μανιάκι. Γιατί όταν πήγε εκεί, πήγε για να πέσει ένδοξα και να αφυπνίσει τους Έλληνες, τους οποίους τους είχε φάει η βουλευτήτιδα της εποχής, η πολιτική, η διχόνοια, όλα όσα δυστυχώς ταλανίζουν το έθνος μας. Γιατί πάντα έναν αγώνα, όταν γίνεται ένας αγώνας, κατόπιν έρχονται ας τους πούμε αυτοί που είναι κατ' επάγγελμα πολιτικοί, να τους καπελώσουν. Έτσι λοιπόν, μετά όταν οι καπετανοί άρχισαν να ελευθερώνουν την Ελλάδα, ήρθαν οι φαναριώτες. Και για τον εθνικό μας θέλω να πω κάτι, το διάβασα στο διαδίκτυο, είναι επίκαιρο για όσα συμβαίνουν στην εποχή μας. Το ξέρουμε, αλλά το ξεχνάμε, γιατί όταν ψάλουμε τον εθνικό μας ύμνο, ψέλνουμε τους δύο πρώτους στίχους, δεν ψέλνουμε τους 150, είναι πάρα πολύ. Λοιπόν, θα διαβάσουμε τους τελευταίους. Τι έγραψε ο προφήτης, στην προηγουμένη περίπτωση Διονύσιος Σολωμός. Η διχόνοια που βαστάει ένα σκύπτρο ειδωλερή, καθενός χαμογελάει, πάρ' το λέγοντας κι εσύ. Και ό,τι σκύπτρο που σας δείχνει έχει αλήθεια ωραία θωριά, μην το πιάσετε γιατί ρίχνει, εις σε δάκρυα θλιβερά. Από στόμα που φθονάει, παλικάριας μην ποθεί, πως το χέρι σας τυπάει του αδελφού την κεφαλή. Μην υπούν στο στοχασμό τους τα ξένα έθνη αληθινά. Εάν μισούνταν άμεσό τους, δεν τους πρέπει ελευθεριά. Τέτοια αφήνεστε φροντίδα, όλο το αίμα όπου χυθεί, για θρησκεία και για πατρίδα, όμοιαν έχει την τιμή. Πρώτο-τελευταίος. Στο αίμα αυτό που δεν πονείτε, για πατρίδα, για θρησκεία, σας ορκίζω αγκαλιαστείτε σαν αδέλφια καρδιακά. Και τελευταίος. Πόσο λύπη στοχαστείτε, πόσο ακόμα να πάρθει, πάντα η νίκη αν ενωθείτε. Αυτό λέει πολλά για το ελληνικό έθνος, του οποίου τα μειονεκτήματα, από τα οποία δεν μαθαίνουμε, και δυστυχώς επαναλαμβάνονται σε τακτά χρονικά διαστήματα. Δυστυχώς για το ελληνικό έθνος. Ήταν πρόσφατη η επέτειος 29 Μαΐου. Δυστυχώς είμαστε στην ίδια κατάσταση και σήμερα. Ο εχθρός πάλι το πρώτο πυλόν, τότε ήταν έξω των πυλών, αλλά με πολύ
Ήδη όμως η αυτοκρατορία αυτή είχε πλέον περιορίζονται στην Κωνσταντινούπολη και μερικά ελάχιστα εδάφη τα οποία ήταν ελεύθερα πλέον. Γιατί είχαν ξεκινήσει εδώ και τουλάχιστον 200 χρόνια. Αν βάλουμε που δεν επανήλθε ποτέ από την Φραγκοκρατία του 1904. Από την πρώτη, την πρώτη άλωση της πόλης. Ναι. Δεν επανήλθε. Αλλά εν πάση περιπτώσει υπήρχαν μαχητές, υπήρχαν άντρες που μπορούσαν να πολεμήσουν. Πλην όμως είχαν κλείσει τα μοναστήρια για να αποφύγουν τη στράτευση. Το βλέπουμε γι' αυτό σήμερα. Είναι τυπικό και ουσιαστικό προσόν και είναι, πώς να το πούμε, είναι ένα στάτους σήμερα να μην πηγαίνει στρατό. Γιατί δεν τους προσφέρει τίποτα, δεν κάνει, δεν ράνει, φτιάχνει. Και βλέπουμε τώρα πλήση των πολιτικών να είναι αστράτευτοι. Η μεγάλη στρατιά των αστρατεύτων. Ή και κάτι που έχουν στρατευτεί να έχουν υπηρετήσει σε κάποιες ειδικές μονάδες, όπως το Καβούρι, σε μια μονάδα της αεροπορίας. Όπου εκεί πρέπει να εκεί θητεύουν και υπηρετούν μόνο από κάποια μεγάλα τζάκια, γιατί αλλιώς δεν πάει κάποιος απλός φουγάρα. Χολαργού. Ταγμαγές, το πληρέστε είναι 4 φορές πάνω από το κατώτατο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή την Κυριακή ήταν πολύ μεγάλη και σημαντική η εκδήλωση τιμής και μνήμης για τον τελευταίο αυτοκράτορα του Βυζαντίου, τον Παλαιολόγο. Μια εκδήλωση που η Χρυσή Αυγή με την Επιτροπή Εθνικής Μνήμης την πραγματοποιεί εδώ και δεκαετίες. Πολλά χρόνια. Και αυτό γιατί θέλω να πω, βγήκανε κάποιοι και έσταξαν πολύ χολή για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Είναι από την επίσημη εντός εισαγωγικών ιστοσελίδα του κ. Καμένου, δεν θα πω τι και πώς. Η απάντησή μας είναι, τους τη λέμε, ότι πρώτα θα κάνετε μια εκδήλωση εθνικού περιεχομένου όπου θα μαζέψετε ένα πουλμανάκι μικρό, 20 κόσμο, και μετά θα πιάνετε στο στόμα σας τη Χρυσή Αυγή, όπου μάζεψε και πάλι χιλιάδες Ελλήνων με ελληνικές σημαίες, με βυζαντινές, οτιδήποτε άλλο. Αυτού είναι συνέπεια λόγων και έργων και πολλές δεκαετίες πλέον που τιμάμε. Αυτό το ένα κομμάτι. Ξεκάθαρα τις εθνικές. Και δεύτερον είναι ότι η Χρυσή Αυγή τιμούσε τον Παλαιολόγο, όπως και πολλούς άλλους μεγάλους Έλληνες, χρόνια πριν μπει εντός του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Και όταν ήμασταν στο 025, στο 027, στο 017 και δεν μας καιούταν καρφί. Και με την ίδια προσήλωση και αγάπη και πόρωση πραγματοποιούμε αυτές τις εκδηλώσεις. Και παρεμπιπτόντως, να συνεχίσω για να τελειώσω το συγκεκριμένο σχόλιο μομφή καρφί προς το επίσημο εντός εισαγωγικών site του Πάνου Καμένου. Οι χρυσαυγίτες και οι συμμετέχοντες στο Μιστρά, γιατί την ίδια ώρα έγιναν και εκδηλώσεις στο έτερο άγαλμα του Παλαιολόγου στο Μιστρά, ήταν πολύ περισσότεροι από τους και πάλι συμπαθούντες με τη Χρυσή Αυγή που παρευρέθησαν στις εκδηλώσεις που παρευρέθη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Γιατί αυτή ήταν η σύγκριση που έκανε. Μας κατηγορούσε για ότι είμαστε οι οπαδοί των Ισλαμοφασιστών και διάφορες άλλες μπουρδολογίες και ανυπαρκτολογίες. Τέλος πάντων, λοιπόν, ένα μηνυματάκι. Αθανάσιος. Όλα τα κανάλια έδειξαν τους εορτασμούς των Τούρκων για την άλωση, ενώ δεν έκαναν μία αναφορά στη τελετή μνήμης Χρυσής Αυγής. Πολύ ωραίο. Ξεκινάτε, κύριε Κρίκο, λοιπόν, να σχολιάσουμε αυτό το θέμα. Είμαστε εδώ στην 29η Μαΐου τώρα. 563 χρόνια, 563 μουσικούς, 563 όλα τα πράγματα ήταν, όλες οι καταστάσεις εκεί ήταν σημαδιακές. Ο Σουλτάνος, εντάξει, κάπως έχει ξεφύγει αυτό. Αυτούς πάντως για πάρτι τους καλά το κάνουν. Για την πατρίδα τους καλά κάνουν οι Τούρκοι από τη μεριά τους για την Τουρκία. Εμείς τι κάνουμε εδώ στην Ελλάδα για την Ελλάδα μας. Όπου δεν κάνουμε τίποτα απολύτως, όχι μόνο για αυτούς, για κανέναν. Δεν υπάρχει λόγος, έτσι λένε όλοι οι πολιτικοί. Όλο το τόξο αυτό δεν λέει. Ότι οι Τούρκοι είναι φίλοι μας, η ελληνοτουρκική φιλία. Άλλωστε δεν είναι πολλά τα χρόνια. Ακόμα και μετά με τη μικρασιατική καταστροφή, ο Βενιζέλος πρότεινε το σφαγείο του ελληνισμού τον Κεμάλ για τον Νόμπελ Ειρήνης. 7 χρόνια μετά, το 29 ήταν ή το 30. Δεν έχει σημασία τώρα. Έχει σημασία τώρα αν είναι 7 χρόνια ή 9. Αυτό είναι το θέμα. Ότι αυτοί που λέγονται Έλληνες πολιτικοί, ας το πούμε ελληνόφωνοι, εν πάση περιπτώσει, να τους κάνουμε αυτή τη χάρη, εν πάση περιπτώσει. Ελληνόφωνοι δεν έχουν εθνική συνείδηση. Στερούνται συνειδήσεως. Πάει τελείως. Και πάμε στην επόμενη μέρα της 29ης Μαΐου, 30 Μαΐου, που ήταν η επίσημη ημέρα εκδηλώσεων για τον Ανθιποσμεναγό Ηλιάκη στην Κάρπαθο. Είχα την τιμή να εκπροσωπήσω τη Χρυσή Αυγή στις εκδηλώσεις που έγιναν εκεί. Πραγματικά πάντως υπάρχει ένα μεγαλοπρεπέστατο, ένα πολύ έτσι ωραίο μνημείο στην χώρα της Καρπάθου. Πολύ μεγάλο, επιβλητικό.
για να τιμήσει αυτόν τον ήρωα πιλότο της πολεμικής αεροπορίας. Και η πολεμική αεροπορία με μεγάλη παρουσία προς τιμήν τους και ενεργεία πιλότη και απόστρατη, και ήταν και ο αρχηγός Γέα, ο οποίος έκανε μια πολύ καλή ομιλία, και ο δήμαρχος Καρπάθου έκανε καλή ομιλία. Όλοι έκαναν καλές ομιλίες. Τώρα ξεκινάνε τα παρελειπόμενα. Τα πολιτικά κόμματα δεν μίλησαν. Καλώς κακώς δεν έχει σημασία. Ήταν προγραμματισμένο να μιλήσουν, αλλά λόγω του ότι ενεμφανίστη ο εκπρόσωπος της Χρυσής Αυγής καλά συνταγή, τελευταία στιγμή αλλάζανε τα χαρτιά με το πρόγραμμα εκδηλώσεων κτλ. Προκειμένου να μην μιλήσουμε. Όπως επίσης, επειδή δεν ασχολήθηκα κάθε χρόνο, εδώ και 10 χρόνια, ως ήθιστε, όχι μόνο σε εκδηλώσεις για τον Ηλιάκη, αλλά και σε άλλες εκδηλώσεις πολεμικής αεροπορίας, μπαίνει σε 130 από την Ελευσίνα και παίρνει τους απόστρατους, εν ενεργεία, αξιωματικούς, παξιωματικούς. Στην προκειμένη περίπτωση παίρνει και τους συγγενείς του θανόντος, στην προκειμένη περίπτωση του Ηλιάκη, του ήρωα, και έπαιρνε και τους βουλευτές, όσοι ήθελαν να πάνε. Πέρσι, επειδή ήταν να πάει η Χρυσή Αυγή, τελευταία στιγμή αποφάσισαν ότι δεν θα πάρουν βουλευτές. Μπράβο, καλό αυτό. Φέτος, επειδή η Χρυσή Αυγή δεν είχε δηλώσει επιθυμία να πάει με το 130, τους πήρε τους βουλευτές. Ωραία πράγματα. Μιλάμε τώρα, συμβαίνουν απίστευτες ιστορίες. Ο στρατάρχης Καμένος δεν εμφανίστη, υπό τον φόβο ότι θα δέχεται άγριες αποδοκιμασίες. Δηλαδή, ναι, κάπως έτσι. Ναι, οι κάτοικοι είχαν πολύ απειλητικές διαθέσεις απέναντί του, και για το ΦΠΑ που έχει ψηφίσει και για όλα τα άλλα τα καραγκιοζηλίκια για τις κολοτούμπες. Είναι εγκληματικό. Γι' αυτό το εγκληματικό ΦΠΑ οι κάτοικοι θα διαμαρτύρονται. Και την τελευταία στιγμή έμαθαν ότι δεν θα πάει. Από εκεί και πέρα η Χρυσή Αυγή είχε μια πολύ θερμή υποδοχή. Ήμασταν εκεί από τα χαράματα. Δεν πήγαμε τελευταία στιγμή όπως πάνε οι επίσημοι προσκεκλημένοι. Γυρίσαμε την πόλη, γυρίσαμε αλλού. Πολύ καλά, όλα ωραία. Είναι οι ακρίτες μας, οι οποίοι βαστάνε θερμοπύλες, αντέχουν. Και θα πιστεύω ότι θα αντέξουν. Έχει αντέξει για άλλα και άλλα η Ελλάδα. Και εδώ θυμήθηκα τώρα. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ πνευρόμικος, γιατί είναι εκ των έσω. Έτσι ακριβώς. Και τώρα μου δίνεις μια άλλη πάσα, μια και μιλάμε για τον εχθρό εκ των έσω. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε πολλοί από εσάς που μας παρακολουθείτε. Σε κάποιες στάσεις λεωφορείων στην Αθήνα, κάποια σλόγγαν που ήταν άσπρη αφίσα με μαύρα γράμματα και έγραφε διάφορα. Θα σας διαβάσω ενδεικτικά δύο και θα καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο, αλλά στην πλατεία υπάρχουν παιδιά από Ελλάδα, Αλβανία, Μπαγκλαντές, Πακιστάν, από παντού, και αυτά μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Πολύ ωραίο έτσι ακούγεται, έτσι εύβηχο και συμπαθητικό. Ναι. Και διαβάζεις σε άλλο που λέει: θα ήθελα να έχω όλα τα απαραίτητα χαρτιά, ενώντας ότι είναι κάποιος λαθρομετανάστης ή και πρόσφυγας ακόμα, οπότε θα πρέπει να μεριμνήσουμε. Και διαβάζουμε κι άλλο, πάλι στο ίδιο μοτίβο, είναι αυτό που είναι άσπρο το φόντο με απλώς μαύρα γράμματα. Νιώθω πλούσιος, έχω 2 πατρίδες, την Ελλάδα και τη Συρία. Όμως η μία από αυτές πεθαίνει και η άλλη αγωνίζεται και αυτή. Ο πόλεμος που έχετε εδώ είναι άλλου είδους. Η προπαγάνδα σε όλο της το αειδιαστικό μεγαλείο. Θέλω το παιδί μου να έχει τη δυνατότητα να πάει σχολείο. Δεν έχω πρόβλημα αν θα είναι ελληνικό ή αραβικό σχολείο. Όλα είναι εκπαίδευση. Και επίσης με αφήσεις σε τοίχους, καθόμασταν και τα ψάχναμε όλο το πρωί αυτά και τα βρήκαμε, και είδαμε από πού είναι, θα σας πάμε στο τέλος στο ζουμί. Πρωτού έρθω εδώ δεν ήξερα καν ότι υπήρχε χώρα που λεγόταν Ελλάδα. Κάτι θα πρέπει να αλλάξει, κάτι θα πρέπει να συμβεί. Φοβάμαι τη μοναξιά. Μετά στα αγγλικά, I was born and raised in war και διάφορα άλλα. To live σε αγγλικές, δεν έχω τίποτα εδώ, ούτε καν χαρτιά. To live the way that human beings live. Και διάφορα άλλα προπαγανδιστικά, τα οποία όλα μαζί είναι κομμάτια ενός πάρτου, αν τα συνθέσεις, είναι η προπαγάνδα σε όλη της τη μορφή. Ποιοι χρηματοδοτούν όλα αυτά? Είναι υπό την αιγίδα του Δήμου 39 φράσεις, 39 επιθυμίες προσφύγων και μεταναστών έγιναν σύνθημα μήνυμα προσευχής στο πλαίσιο του poster project της στέγης γραμμάτων και τεχνών του Ιδρύματος Ωνάση, με τον τίτλο And for the rest, Athens. Έχει και πολλοί άλλα, μπείτε να δείτε εκεί τις αρλουμπολογίες τους. Αν ήξερε ο Ωνάσης ότι το ίδρυμα το οποίο είχε όνειρο, ο Ωνάσης ο οποίος ήταν ένας πατριώτης, ένας εθνικιστής, ένας ο οποίος ήταν κατά της παγκοσμιοποίησης, καθιονδήποτε τρόπο, ότι το ίδρυμα Ωνάση θα καταντούσε έτσι, μάλλον δεν θα το έφτιαχνε. Θα προτιμούσε να τα μοιράσει τα λεφτά του και να πάνε να τα φάνε οι Έλληνες στα κολόμπαρα της επαρχίας. Είναι σίγουρα θα ήταν πλέον προτιμότερο. Τώρα με τα όπλα που έχουν, γιατί μετά ξέρεις από τα μαχαίρια έχουν πάει στα όπλα τώρα. Δεν ξέρω στην ειδωμένη αν έχεις δει, γιατί
Σήμερα όλα τα site, κανάλια και αυτά λένε για πόσο καθαρή είναι η δομένη, γιατί καθάρισε, φύγανε με την απομάκρυνση των. Πήγαν δίπλα. Και πήγαν στα χωριά. Και αρχίζουν και πέφτουν. Επειδή ξέρω καλά την περιοχή. Είναι αστείο, παιδιά. Φύγαν από την Ιδωμένη, του διώξαν. Βασικά λέει διώξαν 4.000, του πήραν με λεωφορεία. Εγώ πιστεύω ότι φύγαν πολύ λιγότεροι. Συνεννοήθηκαν και απλώς είπαν πηγαίνετε λίγο πιο εδώ για να μην. Γιατί η Ιδωμένη έγινε hot spot. Ακριβώς δίπλα. Δεν είναι 1 χιλιόμετρο περίπου. Είναι η Εθνική Οδός. Και έχει 2-3 εγκαταλελειμμένα βενζινάδικα λόγω της κρίσεως και λόγω του ότι κάποιος μπορεί να πάει σε μια γειτονική χώρα, στα Σκόπια, στη Βουλγαρία και να βάλει βενζίνη 30% φθηνότερη. Έχουν κλείσει και έχουν και εμείς τα πάρκινγκ και εκεί είναι πλέον τα hot spot. Αυτοί που φύγαν την Ιδωμένη πήγαν εκεί. Από εκεί πέρα αυτό που είπες, ότι σήμερα στο Πειραιά, στο λιμάνι. Όχι στο Πειραιά, στην Ιδωμένη, λέω, σε χωριό. Ναι, στο Κιλκής. Στο Κιλκής έγινε, γιατί χάσαμε γίνει και στον Πειραιά. Ναι. Τον μετεφέρθη, λέει, στο Τζάνιο ένας λάθρο ή πρόσφυγας ή τέλος πάντων κάτι. Ναι, μαχαιρωμένος κι αυτός. Μαχαιρωμένος. Όχι, εδώ λέμε ότι ένας Πακιστανός πυροβόλησε άλλο Πακιστανό. Τώρα και εσύ μην είσαι τώρα βενζινάδικο. Ακραίος. Και ο οποίος νοσηλεύεται εκτός κινδύνου. Και για να τελειώνουμε και με το Ίδρυμα Ωνάση, να πω μια κουβέντα ακόμα. Πες το με. Δεν έγινε καμία σύλληψη. Όχι, και ρωτάμε, δεν ισχύει ο νόμος? Όταν πυροβολεί κάποιος, αν πυροβολήσει κάποιος. Όχι, στην προκειμένη περίπτωση. Ρε το μάχαιρο στον άλλο, τον αστυνομικό στο λαιμό πριν λίγο καιρό. Τον πιάσανε, πήγε στο δικαστήριο, έφαγε κάτι μήνες με αναστολή και αφέθηκε ελεύθερος. Από πήραν ανθρωποκτονία στο λαιμό. Του Λαζάνα, ελεύθερη. Μπράβο, τι συζητάμε τώρα. Και για να τελειώνουμε και για το Ίδρυμα Ωνάση. Είναι όταν στο Gay Parade, τότε που γινόταν η ψηφοφορία μάλλον στη Βουλή για τα δικαιώματα των ομοφυλοφίλων κτλ. Είχε χρωματιστεί, είχαν με χρώματα στο ουράνιο τόξο στα χρώματα των ομοφυλοφίλων. Καταλαβαίνετε την κατάντια τους, αν αυτή τώρα είναι στέγη γραμμάτων και τεχνών ή στέγη κάτι άλλο, για να μην αρχίσω λέμε τίποτα και πάλι έχουμε τίποτα αγωγές και πιο σίγουρο. Εμείς έχουμε άλλο. Εμείς οι βουλευτές τώρα έχουμε την πιο fast track άρση ασυλίας με διάφορες γελοιότητες, να πούμε, οι οποίες συμβαίνουν. Και επειδή μιλάμε έτσι για λαθρομετανάστες, μετανάστες και ρατσισμό, δεν ξέρω, θα το διάβασα αυτό, που η μελέτη του Δήμου Αθηναίων, όπου 62% των άστεγων στην πατρίδα μας είναι Έλληνες φυσικά και οι Έλληνες είναι οι άντρες είναι 85,4%. Την ίδια ώρα, επειδή τα hot spot έχουν σκηνές και δεν είναι καλό, θα βάλουν σε όλους σπιτάκια. Τους κατσικώνουν εδώ πέρα. Και δεν έχετε καταλάβει τίποτα. Και ούτε αυτοί θέλουν να μείνουν εδώ. Δεν και καλά, επειδή ο μεγάλος εμπνευστής αυτού του σχεδίου του θέλει εδώ. Έτσι ακριβώς. Και αλλού, γιατί θα είναι το καλό το προγεφύρωμα, ξέρεις, θα είναι τα προγεφυρώματα, θα γίνουν άλλες ιστορίες. Και καθόμαστε εμείς και κοιταζόμαστε και λέμε και με απευθείας αναθέσεις. Καλό να το δουν οι Έλληνες αυτό. Και με απευθείας αναθέσεις. Το μεγαλύτερο ποσοστό. Πού θα πάνε? Το μεγαλύτερο ποσοστό των. Αυτά είναι θέμα. Αυτές οι εταιρείες τα παίρνουν. Ναι. Έχει πάρει κίνητρα του κ. Κόκαλο, έχει πάρει πολλές δουλειές και πάει λέγοντας. Το μεγαλύτερο ποσοστό οδηγήθηκε των άστεγων, οδήγησε στον δρόμο τελευταία πενταετία, το 71% και τον τελευταίο χρόνο το 21,7%. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Αυτό που είπες τώρα για τους άστεγους, σύμφωνα με την ύπαρτη αρμοστία του ΟΗΕ, είναι 20.000 οι Έλληνες άστεγοι. Και μπορεί να ξεφεύγει, έτσι, μπορεί να είναι. Δεν καταλαβαίνεις, συνεχώς αυξάνεται. Ναι. Συνεχώς αυξάνεται. Γι' αυτό για τις offshore εταιρείες και τις εξωχώριες για τους υπουργούς και τους βουλευτές. Ας πούμε τώρα, επειδή για την Νέα Δημοκρατία που το σήκωσε παντιέρα, ότι αυτό είναι μνημονιακή υποχρέωση. Έτσι. Μα βγήκε ένας εκ των αντιπροέδρων της Βουλής, ο Νικήτος Κολαμάνης, νεοδημοκράτης παλαιός, και είπε ότι ήταν και στις επιτροπές, ήταν παντού και οφείλαμε να το γνωρίζουμε. Οφείλατε να γνωρίζετε, να το ψηφίσατε και μετά βγαίνουν και κάνουν επίκαιρη επερώτηση ως κόμμα όλοι μαζί και λένε για τις offshore. Ας πούμε για τους ανυπόλοιπους τώρα του ΚΚΕ που φωνάζουν για τις offshore εταιρείες, να μας πούνε γιατί το 902, την πόλη του 902 σε ποια offshore πήγε. Έλα τώρα, μην είσαι και εσύ τώρα ακραίος. Σε παρακαλώ. Δηλαδή, επειδή τα απολαγός πρέπει να καλά να τα υιοθετείς εσύ. Πώς γίνεται αυτό, κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ εδώ να διαγραφεί από τα πρακτικά αυτό. Μα είναι δυνατόν να λες τώρα ότι πουλήθηκε 902 και μεσολάβησαν πολλές offshore. Και μεσολάβησαν πολλές offshore. Όχι μία. Δεν ξέρεις κιόλας, όχι μία. Ήταν εξής ένας κικαιώνας offshore, έτσι χάνεται. Πού? Σε μια offshore. Έλα τώρα. Πού το ήξερες? Μίλησες πακιστανικά? Όχι. Τι, τότε πώς? Πώς έγινε, δηλαδή θέλω σε παρακαλώ εξηγήσεις. Αύριο. Αύριο ναι, κυκλοφορεί Χρυσή Αυγή. Αν την παρουσίαση και να το λέμε, θα το πούμε και πάλι μετά. Λαϊκή εθνικιστική εφημερίδα Χρυσή Αυγή, κάθε Τετάρτη στα περίπτερα. Αριθμός φύλου 983. Άντε, 17 εβδομάδες ακόμα και πήγαμε στο χιλιάρικο. Καλά είμαστε εδώ. Με πολλά θέματα. Έχει το πιο ενδεικτικά αναφέρω ότι στην εκπομπή της ΕΡΤ, την οποία πληρώνουμε φυσικά όλοι στο λογαριασμό της ΔΕΗ,
Η Μαριλένα Κατσίνη και ο Σίλα Σεραφείμ, τώρα που θυμήθηκα τον αποτυχημένο αυτό ηθοποιό, είχε βγει προκαιρού και έβριζε σκιότατα Χρυσή Αυγή. Άραγε, όταν βρίζει τη Χρυσή Αυγή, βρίσκει και, πώς το λένε, βρίσκει και στέγη. Σωστό. Είδες. Κανείς δεν πάει χαμένος, άμα βρει τη Χρυσή Αυγή. Φιλοξένησαν αυτή τη γνωστή και μια εξαιρεταία Αντζελίκ Κουρούνη, για να θυμίσει μια σαχλαμάρα που έχει εκεί πέρα που λέει Χρυσή Αυγή προσωπική υπόθεση. Ναι, αλλά του γύρισε μπούμεραγκ. Αυτό ακριβώς. Από την ίδια την Κουρούνη. Από την ίδια την Κουρούνη, γιατί λέει η Χρυσή Αυγή είναι δίπλα στον χυμαζόμενο πολίτη με κοινωνικές δράσεις και τώρα και τα άλλο και την κόψαν σχεδόν στον αέρα πάνω. Θα πούμε όμως τώρα κάτι για αυτό το ντοκιμαντέρ, ότι έχει κάνει μια απρέπεια. Η εν λόγω, πώς τη λένε, δεν θυμάμαι, είναι Ελληνοελβετίδα νομίζω. Ζανέτ, Ζακλίν. Όχι, Αντζελίκ Κουρούνη. Αντζελίκ Κουρούνη. Αντζελίκ Κουρούνη. Τέλος πάντων, αυτή έχει βγάλει ένα ντοκιμαντέρ. Αυτή, μάλιστα πριν από τις εκλογές του 2012, δηλαδή ερχόταν και φωτογράφιζε στις εκδηλώσεις μας όπως πολλοί κλπ. Και είχαμε μια οικειότητα μαζί της γενικώς, και όταν ευγενική δεν είχε κανένα θέμα. Γενικώς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με κανένα. Δεν είμαστε τίποτα παράξενοι και πονηροί. Έτσι. Το η απρέπειά της είναι ότι σε κάποια κομμάτια της τα λεγόμενα κάποιον τα έχει απομονώσει. Εννοείται. Δηλαδή, ενώ η πρόταση στο πούμε είχε. Μπράβο. Ενώ η πρόταση στο πούμε είχε 20 λέξεις, αυτή την έκανε 5. Και αλλιώς φαίνονται οι 5 λέξεις, αλλιώς φαίνονται αν είναι 20. Είναι το ίδιο που έγινε και με την πρόταση του αρχηγού, όπου από τα λεγόμενα που είχε πει προεκλογικά στο Χατζηνικολάου, από μια ολόκληρη παράγραφο, απομόνωσαν 2 λέξεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μας τώρα εδώ, αν θέλουν και μας αποκόψουν και ράψουν, θα μας βγάλουν 50 θέματα. 50 θέματα θα μας πούνε. Ότι ήμασταν στο gay parade. Πολλά πράγματα θα πούνε. Αλλά από εκεί πέρα είναι αυτό ότι δεν μπορούσαν να πούνε τίποτα από αυτό το ντοκιμαντέρ. Δηλαδή αυτό το ντοκιμαντέρ το παρουσιάζουν ότι είναι. Να, ποια είναι η Χρυσή Αυγή. Μα ποια είναι η Χρυσή Αυγή. Επειδή σας μοιράζαμε πατάτες και κρέατα. Ξυπνάτε. Μα το μόνο που βγαίνει εκεί είναι αυτό το που βγαίνει λίγο γραφικό κιόλας. Που λέει ο ένας μου γιος είναι γκέι, ο άλλος είναι αναρχικός. Κάτι γιατρέ. Δηλαδή αυτό έχει μια γραφικότητα, ένα αστείο αυτό. Εντάξει, προκαλεί το γέλιο, δεν έχει τίποτα άλλο επιλήψιμο το οποίο μπορεί να πεις. Λοιπόν, θυμάστε κάτι άλλο τώρα, κύριε σκηνοθέτα, θυμάστε που ορίονταν οι Σιριζέοι και πήγαιναν και κλείνανε τα διόδια κτλ. Δεν πληρώνω, δεν κάνω, δεν ράνω και ότι άμα έρθουν οι κυβέρνηση θα καταργήσουν, θα τα κόψουμε κτλ. Πήγα στην εφορία όλα αυτά. Να διαβάσουμε στους φίλους που μας παρακολουθούν και τις φίλες για τις αυξήσεις των διοδίων από την 1η Ιουνίου. Τις νέες αυξήσεις έχουν αυξηθεί κι άλλο με επί ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, ΑΝΕΛ. Και αυξάνεται τώρα με τη δικαιολογία ότι αυξάνεται το ΦΠΑ 24% και πάει λέγοντας. Φυσικά όλα για τον Μπόμπολα. Γιατί όλες οι κοινοπραξίες που έχουν τα διόδια, είτε λέγεται Ολύμπια Οδός, είτε λέγεται Αττική Οδός, είτε λέγεται Ιόνια Οδός, είτε ό,τι άλλο λέγεται, παντού βασικός μέτοχος είναι η Ελάκτορ του Μπόμπολα, η μητρική εταιρεία, η οποία μέσω των θηγατρικών της εταιρεών, όλες αυτές που είπαμε είναι θηγατρικές. Και για να μην ξεχνιόμαστε και να μην του λέμε αρλούμπες, τώρα, αφού μας βλέπετε, μην μας αφήσετε, φύγε τώρα και χάσουμε την τηλεθέαση. Χτυπάμε τα σκορ. Πατήστε μετά στο Google Ελάκτορ να δείτε πόσες και ποιες εταιρείες είναι κάτω από την Ελάκτορ. Το έχεις δει? Πάρα πολλές. Το έχεις δει τι εταιρείες είναι? Είναι όπου υπάρχουν μεγάλα έργα. Έχει τις εταιρείες που παίρνουν όλες τώρα, εκτός από την κατασκευαστική των Άκτορα, εκτός από τις εταιρείες που είναι διαχείριση αυτοκινητοδρόμων, όλες, μα όλες, έτσι, δεν υπάρχει μία που δεν είναι. Έχει για τη διαχείριση των απορριμμάτων που είναι η νέα μεγάλη μπίζνα, όλες. Έχει ειδικό κομμάτι με εταιρείες, έχει τα πάντα, έτσι, για να μην του ξεφεύγει τίποτα. Και άμα δείτε σε κάποιες εφημερίδες, συνήθως Κυριακές διαφημίζουν για κάτι νταμάρια μεγάλα που παίρνουν την πρώτη ύλη προφανώς και είναι πάλι για αυτά δικά του. Όλα δηλαδή έχει φτιάξει μια λυσίδα να μην δίνει πουθενά, μόνο το έθνος πάει άπαντο εκεί ο Πίγασος, αλλά και το εκεί να πλήρωτη, ξέρεις, πάνε πίσω αυτό κτλ. Όλα καλά, όλα καλά και όλα. Κατά τα άλλα δεν έχουν λεφτά να βάλουν για να. Λεφτά έχουν, αλλά δεν τα βάζουν. Πάμε να πούμε για τα success story τα σημερινά. 2 μεγάλες επιχειρήσεις έκλεισαν σήμερα. Ναι, το διάβασα. Το Λίδρα Μάριο είναι Μάριο. Με 150 ανθρώπους. Δεν είναι Λίδρα Μάριο, λέγεται Athens Λίδρα πλέον. Είναι κρίμα, ένα μεγάλο ξενοδοχείο σε ένα καλό σημείο. Μια εποχή που ο τουρισμός μας ανεβαίνει και τρώει ένα ακόμα χαστούκι. Θα πρέπει να έχει βρεθεί μια λύση, είναι κρίμα. Και το άλλο χαστούκι είναι ότι έκλεισε η Πυρσό Security. Ναι, το διάβασα. Με 800 εργαζόμενους securityάδες, οι οποίοι όταν λέμε, καταλάβετε, ξέρετε το μισθό που παίρνουν πια τα security, έτσι. Παίζουν στα 4 με 4,5 εκατοστάρικα για 8 ώρα. Αυτός είναι ο μισθός. Ναι, πλέον έτσι τώρα, δηλαδή δεν το συζητάμε λέει, για κλαδικές συμβάσεις, γεωματικές συμβάσεις. Εδώ ο καθένας κάνει. Υπάρχει ένα λαλούμο, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Ανεξέλεγκτα όλα. Θέλει σε απολύει, αν σου πει ελλείψη, πρόσεξε τώρα έτσι, για να πούμε και την άλλη πλευρά του παραμυθιού. Τι λένε, τι ισχυρίζονται πραγματικά η εταιρεία που σου λέει δίνουν 450. Για να πάρει μια δουλειά λόγω του
μη υγιούς ανταγωνισμού, ρίχνουν τις δουλειές. Γιατί μπαίνουν και απατεώνες και αρεβίστες. Για λήψη εποπτικών μέσων και οργάνων. Δηλαδή δεν υπάρχουν ελεκτικοί μηχανισμοί, όχι μόνο εκεί, πουθενά. Αν υπήρχαν ελεκτικοί μηχανισμοί και το παιχνίδι παίζονταν στα ίσια παντού, θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Έτσι, αυτοί που ξεπλένουν μαύρο χρήμα. Ένας που ξεπλύνει μαύρο χρήμα δεν τον πολύ νοιάζει το κόστος, κατάλαβες αν μπαίνει μέσα. Ο σκοπός του είναι να ξεπλύνει μαύρο χρήμα. Ένας ο οποίος είναι απατεώνας, ο οποίος βγάζει τα λεφτά από κάπου αλλού βρώμικα και από την ίδια την επιχείρηση βρώμικα γιατί δεν ελέγχεται, γιατί δεν παίζει με όρους, πάλι χαλάει τη συνταγή, χαλάει τη σούπα. Έτσι. Άλλο το οποίο θέλω να πεις εσύ, ένα σημαντικό γεγονός ότι πήγε λέει ο Επίτροπος Μετανάστευσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Δημήτρης Αβραμόπουλος στη Λισαβόνα για να υποδεχτεί λέει, 31 πρόσφυγες που έρχονται από την Ελλάδα. Μιλάμε για φοβερή μετακατάσταση, έτσι. Ναι. Δηλαδή φεύγουν οι πρόσφυγες, μην ανησυχείτε. Γελάει το σύμπαν. Είναι 3,5-4 εκατομμύρια. Και την ίδια ώρα διαβάζει σήμερα ότι πλέον τις τελευταίες μέρες αυξήθηκαν πάλι οι ροές προς τα νησιά. Εννοείται πως. Γιατί οι Τούρκοι κάνουν ό,τι θέλουν, παίζουν. Και κάτι που διάβασα την τελευταία στιγμή ότι ετοιμάζεται να κάνει επέμβαση στη Συρία η Τουρκία. Στρατιωτική επέμβαση. Κοιτάξτε τώρα μεταξύ μας μπαινοβγαίνουν εκεί, γίνεται κακούς χαμός. Η Τουρκία έχει ένα μεγάλο αγκούρι στα οπισθιά της αυτή τη στιγμή που είναι με τους Κούρδους, τραβάει μεγάλο ζόρι. Οπότε τώρα οι μαγκές που μπαίνουν με Συρία και αυτά είναι μια απίστευτη σκακέρα από την οποία η Ελλάδα φυσικά είναι απούσα. Θα μπορούσε να παίζει ρόλο, μην σας ακούγεται παράξενο. Και έχουμε εξηγήσει ο λόγος ποιος είναι. Στη Συρία το Πατριαρχείο είναι ελληνοορθόδοξο, δεν είναι απλά ορθόδοξο. Εκεί οι εκκλησίες που υπάγονται στο ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο έχουν την ελληνική σημαία. Δεν έχουν μαζί με τη σημαία του Πατριαρχείου. Εκεί θα έχουμε δηλαδή λόγο για εκατοντάδες χιλιάδες ελληνοορθόδοξους οι οποίοι ζούσαν και ζουν ακόμα πάρα πολύ εκεί. Θα πρέπει να παίζουμε μπάλα, να το πούμε έτσι λαϊκά. Και όχι να είμαστε αμέτωχοι και να σερνόμαστε, όχι τώρα, από την πρώτη μέρα του πολέμου εδώ και 4 χρόνια, πίσω από τον ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Χρόνια δορυφόρος η Ελλάδα. Και υπενθυμίζω ξανά, σε επίκαιρη ερώτηση που είχαμε κάνει τότε, και ήταν ο Αβραμόπουλος Υπουργός Εξωτερικών. Το θυμάσαι θυμάμαι και την απάντηση που του ρωτάμε, όχι σε γραπτή ερώτηση, συγγνώμη, τι ισχύει αν για την πρεσβεία, γιατί κλείσαμε τις πρεσβείες μας στην Συρία, κλείσει η Συριακή πρεσβεία εδώ κτλ. Και λέει τότε το απονομιμοποιημένο καθεστώς Άσαντ, εννοώντας ότι είναι καλή αντιπολίτευση, τζιχαντιστές δηλαδή. κτλ. Βλέπουμε τώρα ποιοι είναι η μετροεπαθής αντιπολίτευση κτλ. Η βλακεία δηλαδή που μας δέρνει είναι απίστευτη. Και αντί με κάθε τρόπο να βρίσκουμε, εντωμεταξύ ξέρεις, όπου γίνεται πόλεμος, είναι η χαρά των εταιριών πολεμικού υλικού. Σαφέστατα. Είτε κατασκευάζουν φυσίγγια, σφαίρες, οπλικά συστήματα κλπ. Οι δικές μας οι εταιρείες δεν κάνουν τίποτα. Κοιμούνται. Είμαστε έτοιμοι για αυτόματο θάνατο. Με το πολυνομοσχέδιο προχθές πήραν πίσω μια τροπολογία που είχαν για να δώσουν φορολογική και ασφαλιστική παράταση για τα ελληνικά αμυντικά συστήματα μέχρι τέλος του έτους. Την κόψαν και από τούδε τα ελληνικά αμυντικά συστήματα είναι εξεκρέμαστα στην κυριολεξία, έρμενα του καθενός. Και μια πληροφορία που μας ήρθε μέσα από τα αμυντικά συστήματα είναι ότι το ετοιμάζουν όλο αυτό για να δώσουν, ήδη μάλλον έχουν υπογραφεί δηλαδή κάτω από το τραπέζι συμφωνίες, να τα πάρουν Αμερικάνοι τα ελληνικά αμυντικά συστήματα. Και μετά θα δείτε πόσο πολύ θα δουλεύουν νυχθημερών. Και μέρος των παραγγελιών, και εκτός των παραγγελιών αυτών, μεγάλο μέρος των παραγγελιών, επανέρχομαι στην αρχή αυτό το οποίο λέω, θα πηγαίνει σε έναν πόλεμο. Είτε είναι στην Ουκρανία που γίνεται ο κακός χαμός, είτε είναι στη Συρία και άλλο, είτε μας αρέσει είτε όχι, οι πολεμικές εταιρείες παράγουν. Αν το πάρουν από εσάς, να το πάρουν κάπου αλλού. Θα έπρεπε αυτή τη στιγμή εμείς να παράγουμε σαν τρελοί. Κάποτε η Ελλάδα έκανε πόλεμο με ίδια πυρομαχικά. Τώρα δεν φταίει. Το Ποδοσάκι, αυτά που είχα επί Ποδοσάκι. Έβγαλε το 1940 η Ελλάδα, κατάφερε και έκανε πόλεμο. Ναι, γιατί υπήρχε ένας εθνικός ηγέτης με πρόνοια, ο οποίος είχε και αποθέματα και όλα τα υπόλοιπα. Τώρα και τον Αβραμόπουλο πάλι, σαν Υπουργός Εξωτερικών. Δεν θυμάμαι αν ήταν όντως τότε με τον Ηλιάκη, αλλά είπε ότι τους δύο λαούς δεν πρέπει να τους χωρίζουν ιδεολειψίες και διαφορές. Κατάλαβες. Τέτοιες βλακίες λένε συνεχώς και δεν είναι μόνο Αβραμόπουλος, λένε πολλοί. Ναι, ακριβώς αυτό λέω και εγώ. Ο προαιώνιος εχθρός των Ελλήνων ήταν, είναι και θα είναι οι Τούρκοι. Οι διάφοροι θειασότες ελληνοτουρκικής φιλίας, είτε είναι προδότες, μεγάλο τμήμα αυτών, είτε είναι ηλίθιοι, άλλο τμήμα αυτών, αλλά το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Πρέπει να το καταλάβουν, αυτό πάει και τελείωσε. Και εδώ θα έρθουν σε αυτούς τους θειασότες της ελληνοτουρκικής φιλίας λίγο πιο κάτω, αφού διαβάσουμε αυτή τη φοβερή είδηση ότι για το Ναχταρμάς που επικρατεί στη Γερμανία. Κοίδεψαν σε εκκλησία με διαθρησκευτική λειτουργία Γερμανό του εισαγωγικών τζιχαντιστή, πολέμησε και πέθανε, ψόφισε στη Συρία. Σε μια εκκλησία στο Αβούργο, ένας προτεστάντης πάστορας, ήταν μαύρος Κενιάτης, ο οποίος είχε γεννηθεί στην Γερμανία. Είναι ο πάστορας αυτός που είχε μια διαφήμιση που είχαν
διαφορετικότητα με τις αφιέρες, ο Πάστορας αυτός. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά μιλάμε τώρα για απίστευτα πράγματα. Έτσι, δηλαδή, εδώ πάνε και τους βομβαρδίζουν και τους τεινάζουν στον αέρα και άλλοι πάνε και. Ναι. Και κάτι άλλο τώρα που ήταν σε μια εκκλησία. Κάπου εκεί σε αυτές τις χώρες έχουν τρελαθεί που κάνανε μέσα σε μια εκκλησία. Εκκλησία τώρα τους λένε όλοι, δεν είναι εκκλησία. Έτσι, επίσημη ορθόδοξη εκκλησία δεν αναγνωρίζει κανένα από αυτούς. Η εκκλησία δεν κάνουν ούτε για τίποτα. Πώς να το πω, μια μηδέν οι ιστορίες. Και να επανέλθουμε, φίλες, σε όλα αυτά τα οποία γίνονται συζητήσεις από αυτή την Επιτροπή Σοφών που υπάρχει στο Υπουργό Παιδείας, που είναι για γέλια. Θα διαβάσουμε τώρα αυτό μετά, θα επανέλθουμε πίσω στα live. Η Επιτροπή Σοφών. Τι είναι, παιδιά, το χάσαμε. Να σου πω εγώ ότι το Πασόκ κάνει διαδικτυακό έρανο, έτσι, ώστε να ενισχύσουν, γιατί ένα κόμμα που στήριξε την Ελλάδα, που τη βοήθησε στις δύσκολες στιγμές. Να, εδώ είναι αυτό εδώ. Πρέπει να το μην ότι θέλουν να βγάλουν τα αρχαία ελληνικά για χάρη των αλόγλωσσων και δεν κουνιέται ρουθούνι. Μιλάμε τώρα, η κατάσταση είναι τραγική. Την ίδια ώρα που στη Γαλλία οι μαθητές βγαίνουν στους δρόμους και κάνουν πορείες και συλλαλητηρία, όχι τώρα με τα οικονομικά ζητήματα, για να γίνουν τα αρχαία ελληνικά μάθημα σε όλες τις τάξεις και να είναι μάθημα όχι προαιρετικό αλλά υποχρεωτικό. Αλλά που να τα καταλάβουν οι διάφοροι ηλίθιοι και οι διάφοροι άσχετοι τύπου φίλοι. Αν λες το γιο σου Βασιλόπουλο και αυτά και εγώ τις κόρες μου Βελγίβους και αυτά απαγορεύονται. Έχει πέσει μου θεσία. Πώς θα είναι, θα είναι. Μικρή μου συντρόφισσα τη λες. Μικρά μου σύντροφα και αυτά. Πώς. Αλλάζει. Και διάφορες τέτοιες βλακίες. Αυτά που είπε ο Φίλης, δεν υπογράψουν ένα σύμφωνο τιμή. Ναι, το ίδιο. Ποια τιμή, ρε φίλε. Από πρώτη μέχρι τρίτη δημοτικού θα υπογράφουν οι γονείς, λέει, και όταν μεγαλώσει το παιδί, δηλαδή από τρίτη δημοτικού, θεωρώ ότι μπορεί να ψηφίζει κιόλας. Ναι. Κατά δημοτικού να ψηφίζει. Γιατί, ποιο το πρόβλημα να πούμε. Σιγά τα δύσκολα. Λοιπόν, ήμασταν με τους ευρωβουλευτές προχθές της Χρυσής Αυγής και συζητούσαμε κάποια πράγματα και το έφερε κουβέντα για τις συνομιλίες που γίνονται, Θεός να τις κάνει συνομιλίες, μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Αμερικής. Η λεγόμενη συμφωνία TTIP, που είναι μια τεράστια εμπορική συμφωνία που θα είναι ουσιαστικά συμφωνία μεταξύ εταιρεών, δεν είναι μεταξύ κρατών. Αυτό πάνε να κάνουν τώρα. Λοιπόν, κάποια στοιχεία αυτών των συζητήσεων, πώς είναι τα Wikileaks που βγάζουν θέματα, βγήκαν από την Greenpeace. Και είναι που βγήκαν, είδαν το φως της δημοσιότητας πριν από 2 μήνες, 1 μήνα περίπου, απίστευτα πράγματα. Έτσι, αυτή η συμφωνία δηλαδή θα είναι ο κόλαφος και η ταφόπλακα για τις εθνικές κοινωνίες, εθνικές οικονομίες. Και τους λέμε τι γίνεται εκεί. Λέει, κοιτάξτε, λέει, είναι σε ένα δωμάτιο μέσα τα έχουν τα χαρτιά για να είναι τυπικοί και να πούνε να, εμείς δεν τα κάνουμε κρυφά από εσάς. Είναι ένα δωμάτιο, έτσι όπως είναι εδώ το στούντιο. Έχουν τα χαρτιά των συμφωνιών, τι γίνεται δηλαδή εκεί πέρα των διαπραγματεύσεων. Για να μπει μέσα, λέει, σε ψάχνουν. Προσέξτε τώρα, έτσι, οι ευρωβουλευτές, για να πάει κάποιος ευρωβουλευτής να δει οποιοδήποτε. Τι είναι αυτό, σε ψάχνουν, μην έχεις κάμερες, μην έχεις κινητά, απαγορεύονται όλα τέλος πάντων πάνω σου, δεν έχεις τίποτα απολύτως. Και απλώς μπορεί να μπει να διαβάζει, χωρίς να κρατάς σημειώσεις. Δηλαδή, τι έχει 100.000 σελίδες. Βέβαια, για να καταλάβετε τη δημοκρατία σου, το ίδιο γίνεται και εδώ. Εσύ μπορεί να το ξέρεις, κύριε σκηνοθέτα. Υπάρχει τώρα μια επιτροπή στη Βουλή Θεσμών και Διαφάνειας, αν δεν καλά, που λέει για τα δάνεια των κομμάτων. Προσέξτε τώρα, να δείτε πόσο μας κοροϊδεύουν όλοι ψηλό γάζι και ο ΣΥΡΙΖΑ που θέλει να πολεμήσει λέει τη διαπλοκή. Λοιπόν, ζητήθησαν κάποια στοιχεία να έρθουν από τις τράπεζες για το τι χρωστάνε τα κόμματα και κάποιες συγκεκριμένες μεγάλες και τα ΜΜΕ. Για τα κόμματα και τα ΜΜΕ γίνεται. Λοιπόν, τι στείλανε. Στείλανε ένα πάκο χαρτιά, τα οποία επί της ουσίας δεν λένε τίποτα. Είναι τα διάφορα διαβιβαστικά, ναι, γεια σας, από, προς και τα λοιπά, νούμερα τίποτα, δεν ξέρει δηλαδή κανείς. Με αυτά τα χαρτιά και ειδικός να είσαι ορκωτός λογιστής δεν θα βγάλεις άκρη τι οφείλει κάθε κόμμα και πόσο οφείλει και τα λοιπά. Εντάξει, μιλάμε τώρα για απίστευτα πράγματα συμβαίνουν. Και πάλι λέει αυτά τα. Και πάλι λέει. Τα ποσά έχουν βγει. Ναι, και πάλι αυτά τα χαρτιά, εκτός από αυτό που μας λένε διαβιβαστικά, τα υπόλοιπα που λένε κάτι νούμερα, αλλά τι γίνεται με νούμερα. Νούμερα πρέπει να είσαι ειδικός για να μπορείς να κάνεις τις πράξεις. Δεν σου έχει τελικό αποτέλεσμα. Είναι σε μια αίθουσα της Βουλής, 162 νομίζω, κάποια άλλη. Και πάλι είναι συγκεκριμένες μέρες που μπορούν να πηγαίνουν από τα μέλη των επιτροπών, θεσμών και διαφάνειας να τα βλέπουν χωρίς να κρατάνε σημείωση πάλι. Μιλάμε τώρα για απίστευτα πράγματα, έτσι. Η μαφία έτσι λειτουργεί. Σου λέει, ξέρεις, σου πουλάνε πολύ δημοκρατία και στο τέλος δεν έχει τίποτα απολύτως, φίλε. Ίχνος. Έχω μια εδώ πέρα που. Έχω μια αδερφή που κλείτσα αληθινή. Καλά, αυτό πάει αυτό, εντάξει. Λοιπόν, ο Μητσοτάκης πήγε και βρήκε, επειδή ξέρεις τώρα, το ανοίγω αυτό το θέμα. Ασχολείσαι. Άφησε τώρα, σε παρακαλώ, γιατί είναι κάποιοι που περιμένουν το Μητσοτάκη, να έρθει ο Μητσοτάκης να εφαρμόσει το καλό μνημόνιο. Και το πιστεύουν αυτό που το λένε. Ένα καλό ήταν στο διαδίκτυο πάντως. Ευχήθηκε λέει ο Μητσοτάκης στον Πούτιν κάτι καλή επιτυχία, δεν ξέρω κάτι του είπε και του λένε. Ξέρει ο Πούτιν, λέει ποιος ευχήθηκε κάτι καλή συνέχεια. Είναι λέει ζήτημα ωρών, λέει, να αποβιώσει. Δεν πιάνει.
Λοιπόν, και συναντήθηκε με τη Μέρκελ εκεί πέρα και βέβαια πίσω από όλα αυτά δεν είπε για Ζάπη και αυτά. Κάτι πάει να πει ότι λιγότερους φόρους, λιγότερο κράτος, περισσότερες μεταρρυθμίσεις. Δηλαδή, ναι, περισσότερη ζήμες είναι ουσιαστικά. Δηλαδή, αυτό που λέμε ακριβώς. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι τα ζάπια, κάτι περίπου σαν ζάπιο. Πλην όμως, όταν έρχονται, το ξεχνάνε αυτό, έτσι. Αλλά θέλω να το πούμε. Να το πούμε αλλιώς, να το πούμε αντί για ζάπιο, να το πούμε μπουρνάζει. Μπουρνάζει. Ναι. Έτσι, για να... Πάντως, αυτό είναι που είπε, επειδή πήγε σε λαϊκές συνοικίες το κύριο αυτό που είπε είναι ότι η Νέα Δημοκρατία είναι το μόνο κόμμα στην Ελλάδα το οποίο δεν διαπραγματεύτηκε ποτέ τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της χώρας. Αυτό μας μαράνε. Ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός. Λοιπόν, τώρα, όλοι κυνηγάνε το αόρατο ευρώ. Συγγνώμη. Μια και μιλάμε για ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Κάθομαι και αναρωτιέμαι και τελικά δεν θα είμαι μόνος, μάλλον θα είναι πάρα πολλοί οι Έλληνες και όχι μόνο. Τι μας ωφελεί η παραμονή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Όχι, τι ωφέλει, να τα βάλουμε από την αρχή. Πάμε τώρα να δούμε αυτά τα άμεσα τώρα που λένε διάφορα πράγματα. Καταρχάς, με τη συνθήκη Σέγγεν. Αν βγαίναμε από τη συνθήκη Σέγγεν που λένε ότι θα είναι καταστροφή για την πατρίδα μας, πρώτον δεν θα σταματούσαν να έρχονται οι λαθρομετανάστες και οι προσφύγες εδώ, γιατί δεν είμαστε σε χώρα στην Σέγγεν, άρα δεν θα μπορούσαν να πάρουν και κανέναν άσυλο και τίποτα απολύτως. Δεν δικαιούνται τίποτα απολύτως. Δεύτερον, και τα σκέφτεσαι όλα αυτά και λες είναι τρέλα. Επειδή είμαστε λέει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να εφαρμόζουμε τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περνάμε τους Ρώσους τουρίστες από 40 κύματα, φίλε. Τους ζητάνε λέει, με και βιομετρικά στοιχεία. Λέει, τους ζητάνε ψηλό και την ήρτα των ματιών, έτσι όπως είναι σε κάτι έργα κατασκοπευτικά, για να τους δώσουμε βίζα τουριστική. Για να αφήσουν τα ωραία τους λαδελευτουδάκια. Την ίδια ώρα που στην πατρίδα μας μπαίνει όποιος γουστάρει. Από όπου γουστάρει, σάλιο δεν έχει στην τσέπη και τον πληρώνουμε και χρυσάφι. Και μάλιστα έχουμε αφήσει όλα ανοιχτά, έχουμε κάνει αποναρκοθέτηση. Αυτά ήταν αυτό το έχουμε πει. Παρέχουμε πάλι παρένθεση. Η αποναρκοθέτηση δεν έγινε τώρα. Η αποναρκοθέτηση έγινε σε νεκρό χρόνο από κάτι μιλημένα σενάρια. Αποναρκοθέτησαν τα επίμαχα σημεία και δεν είναι το Μπουρούντι και η Σέρα Λεόνε, γιατί εκεί δεν αποναρκοθέτησαν τίποτα που λένε. Πήγαιναν και τα έτρωγε ο οποίος ήταν αυτός ο Ρόντος. Ο Άλεξ Ρόντος, ο κολλητός του Παπανδρέου, με μια μήκη όπου πλήρωνε το ελληνικό κράτος, παιδιά, έτσι για να καταλαβαίνετε τι γίνεται. Μπείτε στο ίντερνετ να τα δείτε, πώς λέει και ο Βελόπουλος. Μπείτε στο ίντερνετ να τα δείτε, να πούμε. Πώς λένε λέει αυτοί. Να πούμε. Πηγαίναμε, πληρώναμε εκατομμύρια ευρώ για να αποναρκοθετήσουν περιοχές που δεν τις ξέρει. Δηλαδή, αν 10 εκατομμύρια Έλληνες, τα 9,5 εκατομμύρια, τα 9.990.000 δεν ξέρουν που είναι καν. Και πληρώνει ο ελληνικός λαός. Τρέλα, με κορδέλα. Σχολείο που φτιάξανε κάτω στην Αφρική, κάπου εκεί ένα σχολείο και ήταν κάτι. Τι μας λένε, εδώ δεν πάνε να φτιάξουν να κολλήσουν κανένα σπασμένο τζάμ που είναι σχολεία στην επαρχία και δεν έχουν εδώ στην ελληνική επαρχία. Πιο πολλά. Αυτό ο συλληφτής, ο πρώην πρόεδρος του Ερυθρού Σταυρού. Ο Μαρτίνης, ναι, ξέρεις τι είπε. Δεν ήξερε ποιος του βάζει εκατομμύρια στην τράπεζα. Ρε παιδιά. Είναι πρόβλημα δηλαδή. Ρε παιδιά, να το πούμε αυτό που τα βάνουν στην τράπεζα, να πάει να βρουν άνθρωποι. Παιδιά, το άλλο το ξέρετε. Ότι ο Ερυθρός Σταυρός ιδιωτικοποιήθηκε. Τον έχει πάρει μια ιδιωτική εταιρεία. Αφού βγάζει χρήμα, γιατί. Μιλάμε τώρα για ιστορίες. Που εντάξει, ο Ερυθρός Σταυρός είναι και συνδεδεμένος, παιδιά, με μεγάλες στιγμές της πατρίδας. Μας έδωξε έτσι το 40 κτλ. Μπακογιάννη, αυτό αληθεύει. Έχει γίνει ερώτηση. Λοιπόν, έχουμε κάνει και ερώτηση και εμείς κι άλλοι. Η κόρη της Μπακογιάννη. Η Αλεξία, αν δεν κάνω λάθος, αυτό καλά το είπες. Είχε εταιρεία δημοσίων σχέσεων κάτι. Και ο Μαρτίνης είχε κάνει τόσο απευθείας ανάθεση τι ήταν και πλήρωσε νομίζω 700.000 2 χρονιές. Ήταν 300 τόσους χιλιάδες το χρόνο για δημόσιες σχέσεις. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εδώ πέρα. Ο Μαρτίνης κυκλοφορούσε, λέει, είχε λιμουζίνες, είχε γιότ, όλα αυτά λέει, ήταν χρεωμένα στον Ερυθρό Σταυρό. Έτσι. Και βγαίνανε κάποτε φουκαριάρες. Αν τα θυμάστε παλαιότερα, εγώ με στα θυμάμαι. Όχι, που βγαίνανε οι Ερυθροσταυρίτες για αέρανο και έλεγε εσείς να δώσουμε και όλοι παλεύαμε. Που είχε την αξία του, γιατί τότε πάλευαν, δεν παίρνανε μαύρο χρήμα, φίλε. Έτσι. Και με αυτόν τον Ερυθρό Σταυρό και με αυτόν τον Ερυθρό Σταυρό εκείνης της εποχής, φίλε, γινόντουσαν πράγματα και θάματα, γινόντουσαν σεισμοί, λοιμοί και καταποντισμοί και ο Ερυθρός Σταυρός πρωτοστατούσε. Και τώρα, φίλε, το μόνο που κάνουν, γιατί άμα ψάξουμε να τα δούμε όλα, ότι στέλνει τα πακέτα ο Ερυθρός Σταυρός, έχετε δει τώρα τελευταία. Παρότι είναι χρεοκοπημένος ο Ερυθρός Σταυρός, καινούριες στολές όλα και πακέτα με τρόφιμα και το ένα και το άλλο με το Σταυρό πάνω. Παιδιά, γίνεται το όλα να δεις. Δηλαδή, άμα υπήρχε χώρα και δικαιοσύνη και όλοι και θεσμοί σε αυτή τη χώρα να λειτουργούν κανονικά, θα πρέπει δηλαδή μόνο για τον Ερυθρό Σταυρό να είναι 20 εισαγγελείς, να δουλεύουν 24 ώρες για 6 μήνες και θα βγάζουν όχι ένα, δισεκατομμύρια θα βγάζανε λαβράκια από εκεί μέσα. Το ίδιο. Και. Και εσείς τώρα. Βέβαια, όχι με αναβολές και όλες αυτές. Αλλά έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Για να προχωρήσουμε. Ότι σε νεκρό χρόνο που ναρκοθετούσανε και τώρα μπαίνουν όλοι και συνεχίζουμε. Επειδή είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, έχουμε υπογράψει κι εμείς και το είπανε. Κόσμια το είπε ο Τσίπρας στον Πούτιν, λέει δεν μπορούμε να κάνουμε λέει, τίποτα. Είμαστε σε αυτούς τους θεσμούς. Χιλιάδες Ρώσοι αξιωματούχοι έχουν απαγόρευση εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, λόγω του εμπάργου. Ναι. Όλοι αυτοί. Οι χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες, γιατί η Ρωσία δεν είναι 300 εκατομμύρια,
ήθελαν να έρθουν το καλοκαίρι στην Ελλάδα να ξεδέψουν τα ωραία του λεφτουδάκια. Άσπρα, μαύρα, κίτρινα, κόκκινα, μπλε, ποσό μα ενδιαφέρει. Αλλά εμεί είμαστε large και δεν του θέλουμε φιλέ. Θέλουμε κάτι άλλο. Έχουμε επενδυτές. Τον all inclusive κτλ. Για να καλάβει την τρέλα. Και συνεχίζουμε για τα τη Ευρωπαϊκή Ενώσεω. Διάβαζα χθες. Πες. Έχω πάρει. Επειδή έχει γίνει εδώ πέρα με τη Ρωσία και θέλω να μου σχολιάσεις κι εσύ πώς είδες την υποβάθμιση της επίσκεψης του Πούτιν. Κοίταξε. Παίζουν δύο παιχνίδια. Καταρχάς. Δεν σου λέω το αεροδρόμιο που ήταν ανεπίσημη υποδοχή. Έτσι. Ναι. Πάμε παρακάτω και πήγε ένας υπουργός. Τώρα αυτό το πρώτο. Ξέρετε γιατί πήγε ο Καμενός. Όχι, για πες. Τώρα δεν είσαι σωστός. Τώρα δεν μπορεί να δείξει ότι κάνει σκηνοθέτης. Όχι. Δεν μπορούσε να πάει στο Άγιο Όρος. Ο Καμένος θα ψόφαγε να είναι στο Άγιο Όρος στην υποδοχή. Αλλά έχει φάει μαύρο από τους Αγιορείτες. Και ξέρετε γιατί. Δεν το θυμάται αυτό ο κόσμος. Γιατί για να πάει κάποιο στο Άγιο Όρος, ο Πούτιν για να τηρήσει όλα τα πρωτόκολλα, ο Πούτιν, που πήγαν όλοι οι μοναχοί εκεί για να υποβάλουν τα σέφη τους και καλώς έπραξαν, ζήτησε και πήρε άδεια από το συμβούλιο που υπάρχει εκεί. Εκεί πρέπει να είναι από 5 μονές. Βάζουν υπογραφή όπως πάει ο τελευταίος πιστός, ο τελευταίος. Ο τίποτας, ένας άνθρωπος απλός που δεν είναι τίποτα απολύτως, δεν είναι κανένα αξίωμα και παίρνει άδεια από το Συμβούλιο του Αγίου Όρους, έτσι πήγε και ο Πούτιν. Και μάλιστα, επειδή ήταν για να μην δημιουργηθούν άλλα θέματα, γιατί εκεί επειδή είναι ως επίσημος, πήρε άδεια από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, πήρε από την Αρχιεπισκοπή, πήρε από παντού. Ο Καμένος και πάει προομηνών με το ελικόπτερο και προσγειώθηκε σε μια μονή έτσι και δεν πέρα από κανέναν. Και επειδή οι Αγιορείτες μοναχοί δεν είναι τίποτα χθεσινοί και τίποτα τυχαίοι, τα πήραν στο κρανίο. Όπως κήρυξαν και ανεπιθύμητο έναν από το ανώτατο υπάλληλο του Υπουργείου Εξωτερικών που ήταν εκεί επί της επιθυμοτυπίας, επειδή τα έκανε σαλάτα λίγο και δημιούργησε κάποια θέματα. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Ξεκινάμε τώρα και πάμε να δούμε στην υποβάθμιση. Δεν βρέθηκε ένα ξενοδοχείο κεντρικό των Αθηνών. Αυτό ξέρετε τι έγινε, αυτό διάβαζα εγώ το άλλο. Ότι δεν είχαν δωμάτια. Δεν είχαν δωμάτια. Εντάξει, προφανώς ο Πούτιν θέλει συγκεκριμένες. Δηλαδή αυτό που έκλεισε τώρα δεν είχε δωμάτια. Δεν ξέρω. Και θέματα ασφαλείας. Πήγε σε ένα ψιλομακρινό. Δεν είχε. Δεν ήταν κοντά. Θα προτιμούσα να είναι Μεγάλη Βρετανία. Τέλος πάντων. Αυτό είναι θέμα που δεν ξέρουμε. Το Χίλτον δεν είχε. Το Χίλτον δεν είχε. Δεν ξέρω. Προφανώς μπορεί να μην θέλει αυτό να πάει στο Χίλτον. Μπορεί να μην θέλει να πάει αυτό στο Χίλτον, φίλε. Δεν είναι και μακάκας ο Βλαδίμηρος, φίλε. Έτσι δεν είναι στου Αμερικάνου και εδώ είναι μια παρένθεση. Λέει, κατασκεύασε το 1980 η Αμερική στη Ρωσία, στη Μόσχα, την πρεσβεία τη. Το ξέρετε την ιστορία. Την ξέρει εσύ, σκηνοθέτα. Ακούτε τώρα, λέμε διάφορες ιστορίες. Τώρα την έχουμε κάνει λίγο πότε πουρή την εκπομπή. Και όπως κατασκεύασε την πρεσβεία, έτσι εντάξει, υποχρεωτικά έχει Ρώσους μαστόρους, εργάτες κτλ. Ήταν όλοι πράκτορες στην ΚΑΚΕΜΠΕ, όλοι. Από αυτόν που τους στήστες όλοι. Είχαν βάλει λέει, τόσους πολλούς κοριούς, είχαν φυτέψει λέει, από τη στιγμή που τη χτίζαν. Δηλαδή από τα θεμέλια είχε κοριούς, ήταν καλωδιωμένοι όλοι. Που όταν το πήραν χαμπάρι, δεν μπόρεσαν να τους βγάλουν και άλλαξαν πρεσβεία. Είναι αληθινό περιστατικό αυτό, έτσι. Την κρεμίσαν, δηλαδή. Ναι, τίποτα. Ήταν όλοι από την αρχή, δηλαδή από τον πρώτο, από αυτόν που κουβαλάει πυλοφόρη και μυστρή που έχει, μέχρι τον νικούς, όλοι έτσι, μα όλοι λέει. Έτσι. Μέχρι και τα τσιμέντα ήταν τη ΚΑΚΕΜΠΕ. Πώς να σου το πούμε, ειδικό μοντέλο που είχε τέτοιο. Τώρα οι Ρώσοι αυτά ήταν μανούλες, δεν παίρνανε χαμπάρι. Γι' αυτό για το Χίλτον ενδεχομένως να μην ήθελε. Βέβαια να εστιάσω εδώ ότι τα site της συμφοράς εδώ και του χιλιάρικου. Γράφανε με χερεκακία ότι έφαγε πόρτα ο Πούτιν από τα κεντρικά τα ξενοδοχεία των Αθηνών. Το πόρτα δεν τρως. Κοίταξε, προφανώς δεν είναι και γέννης γιατί το έδειξε μάλλον με τη στάση του γενικότερα. Θα μπορούσε να πούνε πολλά πράγματα, αλλά όταν ένα ξενοδοχείο έχει κλείσει γιατί ήταν λίγο έκτακτη. Όταν κλείνει 3 ορόφους, 4 ορόφους. Καταλαβαίνεις, υπάρχουν προβλήματα. Είναι ειδικά τα ξενοδοχεία που μπορούν να βρεθούν. Πάμε τώρα παρακάτω. Εντάξει. Συνεχίζουμε παρακάτω. Από εκεί και πέρα για πες για άλλα δείγματα υποβάθμισης. Αυτό που έκανε άσχημη εντύπωση ήταν ότι που δεν έγινε υποδοχή έξω από το Προεδρικό Μέγαρο, όπως είχε γίνει με τον Ολάντ, που είχαν στηθεί όλοι εκεί και ήταν και αυτοί. Στη Βουλή δεν ήρθε έναν 300 βουλευτές να το δούμε. Τους χάλαγε η συνταγή να. Έτσι από περιέργεια. Ισχύει το 90-10. Ναι. Είναι η συμφωνία της Γιάλτας. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο ήταν. Εντάξει, τη σέβεται και αυτός μέχρι να. Λοιπόν, εσύ λες αυτό έτσι. Εγώ θα σου πω κάτι άλλο, παιδιά. Δεν ξέρω, παρακολουθήσατε. Φαντάζομαι περισσότεροι παρακολουθήσατε. Όταν έκανε την επίσκεψη στο Βυζαντινό Μουσείο, που προφανώς ήθελε ο Πούτιν και διάλεξε το Βυζαντινό Μουσείο. Ήταν μαζί του όλοι αυτοί οι άθεοι, οι οποίοι δεν έχουν ορκιστεί τίποτα κτλ. Που πρέπει να ήταν εντελώς ξένος. Σαν να πάμε τώρα εμείς τη Χρυσή Αυγή σε μια έκθεση καστικής τέχνης ενός ομοφυλόφιλου άθεου μαρξιστή, ο οποίος θα έχει τίποτα, δεν ξέρω εγώ τι, κόπρανα λόγων πεταμένα στον τοίχο. Προφανώς δεν θα έχουμε κανένα ενδιαφέρον. Και βλέπεις εκεί τον Τσίπρα και τους άλλους, ο Πούτιν έδειχνε ενδιαφέρον, ήξερε από πριν ποια εκθέματα θα πάει. Πώς δεν πήγε σε λάθος. Και το μόνο σημείο στο οποίο ο Τσίπρας έδειξε μια ενδιαφέρον είναι όχι σε εικόνες ούτε σε σταυρός, σε ένα σημείο που ήταν κάτι πύληνα. Δεν άκουσα τι ήταν, αλλά ήταν εντελώς ψηλό.
το πλέον άσχετο των εισαγωγικών τιμήμα του που μπορεί να πλέον τα χέρια του κάποιο. Δεν ξέρω εγώ τι. Αυτό. Βλέπεις εκεί ήταν εντελώς εκτός κλίματος. Ζήτησε συγγνώμη από τους Αθηναίους για την όποια ταλαιπωρία. Είμαι σίγουρος βέβαια ότι αν αφήναν τον κόσμο, είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμος θα θέλει να είναι κατά μήκος, να τον δει, να χαιρετήσει οτιδήποτε άλλο. Σε σχέση με άλλους που δεν θα ήθελαν μόνο να τους φτύσει από τη ροχάλα να γίνουν εμπριμέ. Και πάμε μετά πάνω στο Άγιο Όρος. Εκεί ήταν τα ωραία. Όσοι έχετε πάει, θα ψιλοξέρετε κάποια πράγματα. Πάμε στο Άγιο Όρος, πάμε στο Ροδικό Μέγαρο. Λοιπόν, στριμώξαν την πάντα του ναυτικού εκεί ανάμεσα σε. Πίσω από κάτι γλάστρες ήταν. Μιλάμε, ήταν φοβερό, παιδιά, το είδαν αυτό. Εγώ δεν το είχα πει. Μετά, ο μαέστρος δεν φαίνεται γιατί είναι πίσω από ένα θάμνο. Μιλάμε για φρίκη, έτσι. Μιλάμε για καραγκιόζηλίκια. Ναι, μεγάλο καραγκιόζηλίκια, γι' αυτό λέω. Δεν ξέρουμε γιατί έγινε αυτό. Δεν ξέρω γιατί έγινε. Μήπως έγινε για λόγους ασφαλείας. Κοίταξε, αυτά τα κλειστά όλα τα πάντα ώρες τώρα. Και είχαν φέρει και τον Ολάντ. Είδαν πώς έγινε. Έχουμε ξαναδεί επίσημες υποδοχές και διάφορα. Αλλά αυτό με την πάντα είναι φοβερό, παιδιά. Ο ένας έπαιζε πίσω από μια τριανταφυλλιά. Ο ένας ήταν πίσω από κάτι λιγούστρα. Άλλο από το Ροδικό Μέγαρο. Όχι, εντάξει, φτάνει αυτό. Δηλαδή φτάνει είναι όλα τα λεφτά αυτό. Ο Τσίπρας εκεί πότε ήταν που κοίταζε. Κάτι έτσι, κάτι απλό. Τον Ολάντ, σου λες τώρα. Όχι τώρα είχε κάτι δηλαδή. Λάμπες αυτό και μετά πας στο Άγιο Όρος, όπου ο πρώτος, εκεί που είναι έτσι λέγεται ο Άγιος Πρώτος, που είναι ο θρησκευτικός διοικητής, ας το πούμε, που είναι εκεί πέρα στις Καριές. Κάποια στιγμή, παιδιά, αφού τελειώνουν ομιλίες εκεί στο Βάλ τραπέζι που μιλούσαν διάφορα κτλ. Πάει για φωτογραφία. Και έχουν εντελώς το κλάσικο του παιδιά τον Παυλόπουλο. Δηλαδή ήταν ολυμπιακή ψυχή στιγμή. Ήταν ο Πούτιν μαζί του οι παπάδες. Μετά ήταν κάτι άλλοι φωτογράφοι και από πίσω ήταν μόνο το Παυλόπουλο και ξεχαστεί. Δεν πήγε εκεί. Μετά βγαίνουν έξω πάλι για φωτογραφίες και έχουν κάτι φωτογραφίες και δεν χωράει ο Παυλόπουλο. Είχε πάει και ο πρώτος, αυτός ο Άγιος Πρώτος, είχε μπει μπροστά με τον Πούτιν. Και μετά από λίγο έχει πάει ο Παυλόπουλο ψιλοσπρώχνει για να μπει και αυτό. Τον είχαν ξεχασμένο εντελώς έτσι. Δεν υφίσταντο σαν. Μνημονιακός πρόεδρος Δημοκρατίας. Τον παρουσιάζουν κάποιοι. Αυτό τώρα πάμε να συζητήσουμε για αυτό που λες. Ότι τον παρουσιάζουν κάποιοι ότι είναι ο ηθικός, ο άμεμπτος, το ένα το άλλο. Καταρχάς ο Παυλόπουλος. Το επίσημο site, το επίσημο εντός εισαγωγικών site του Προκόπη του Πάνου Καμένου. Έτσι. Και τον παρουσιάζει φοβερό. Να μην ξεχνάμε ότι ο Παυλόπουλος έχει ψηφίσει 2 μνημόνια. Τον Αύγουστο δεν το ψήφισε, έτσι. Ήταν ήδη πρόεδρος Δημοκρατίας, ναι. 2 μνημόνια και έβαλε υπογραφή, την τελική υπογραφή, στο 3ο μνημόνιο. Τι μας πουλάνε τώρα, φούμαρα και παραμύθια κτλ. Τι μας λένε. Γιατί η Νέα Δημοκρατία είναι θυμωμένη με το Μπάκη. Η Νέα Δημοκρατία είναι θυμωμένη με τον Μπάκη, δεν ξέρω. Αυτοί παίζουν ένα παιχνίδι πάντως. Θα εφαρμόσουν το καλό μνημόνιο, ξαναλέω, μου το έχουν πει αυτό. Γι' αυτό μου κάνει εντύπωση. Είναι αστείο το γεγονός. Δηλαδή για κλάματα είναι, δεν είναι αστείο, για κλάματα είναι όταν έχει μια πίτα που πρέπει να θρέψεις, που θρέφει υποτίθεται την Ελλάδα και το 75-80% το παίρνουν. Τώρα τι σου λέει ο άλλος, θα εφαρμόσω καλό μνημόνιο εδώ, είναι ανέκδοτο, έτσι, μόνο για ανέκδοτο. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν συμπολίτες μας που ακόμα το βλέπουν και λένε θα έρθει να φτιάξει καλό μνημόνιο. Δηλαδή θα μειώσει θα μειώσει τους φόρους. Και συνεχίζουμε τώρα κάτι άλλο άσχετο. Επειδή στο τελείω εκπομπή θα να πω στα προηγούμενα λέγαμε στα συμπλήν της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάνα μια σκέψη. Διάβαζα τώρα για κάποιους που έλεγαν ότι αν βγούμε από το. Όχι, το διάβαζα για το Brexit. Έτσι. Πρόσεχε, όχι, άλλο θα να σου πάσω το σκεπτικό μου. Ή το διάβαζα για τη δραχμή. Όχι, για τη δραχμή. Για αυτούς που λέει αν θα γυρίσουμε στη δραχμή, ότι θα ανέβουν οι τιμές. Και άκουγα κάποιος στο ραδιόφωνο και έλεγε ότι το χρέος μας θα παραμείνει χρέος, αλλά ενώ εμείς θα έχουμε δραχμές υποβαθμισμένες, το χρέος θα είναι σε ευρώ, άρα θα πρέπει να πληρώσουμε ουσιαστικά διπλάσιο ποσό. Εγώ σκεφτόμουν κάτι άλλο. Αν είχαμε, λέμε τώρα, δραχμή και δεν είχαμε πια, δηλαδή δεν είμαστε στο σχεδιασμό της κεντρικής ευρωπαϊκής αγοράς, θα υπήρχε άλλο είδους σχεδιασμός. Καταρχάς, δεν θα είχαμε, σου λέω ένα παράδειγμα, έτσι, στον αγροτικό τομέα που είναι πρωτογενής παραγωγή και ενδιαφερόμαστε. Δεν θα είχαμε τις ποσοστώσεις και τα δικαιολογούμενα δικαιώματα στους αμπελώνες, στο ελαιόλαδο και αλλού, σε βασικά προϊόντα. Ναι. Αμπελώνες που τώρα αναγκάζουν τους Έλληνες να τα βγάζουν. Για ποιο λόγο? Ας παίξουμε ένα που έχουμε ένα αναβαθμισμένο προϊόν. Είναι ηλιακούς τέτοιους. Όχι, ασχέτως αυτού. Τα και οι ψαράδες όλες. Όλα αυτά. Δηλαδή όλοι αυτοί. Αυτά τα επιδοτούσαν. Ναι. Αλλά από τη δεκαετία του 90 όμως, έτσι, να σπάσουν. Πριν γίνουν όλα αυτά. Ξέραν τι γινόταν, φίλε. Ξέραν τι κάνανε αυτά. Και τώρα τι γίνεται. Παίρνουν πάλι, αλλά παίρνουν την Τουρκία. Και το φέρει κουβέντα για τα καρνάγια. Κλείσαν τα περισσότερα ελληνικά. Υπήρχαν και θέματα και δεν υπήρχε μια νομοθεσία που να βοηθάει. Δεν το ξεπιώνει, χάνει τεχνογνωσία. Δηλαδή, και είναι και αυτό η γνώση που πήγαινε από τον πατέρα στο γιο και είναι πλέον
ελάχιστοι είναι απομείναντες, οι οποίοι φυσικά με όλα αυτά τα νέα μέτρα που φορολογούν πλέον και τα σκαφάκια κάτι πλαστικές βάρκες που πάνε και ψαρεύουν άλλοι ερασιτεχνικά ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι που λέτε, είναι πολλά τα θέματα τα οποία πρέπει να συζητήσουν. Κάποια στιγμή θα κάνουμε και μια συζήτηση. Βέβαια, αυτή και είναι τζίζη συζήτηση. Αυτά σχετικά με τα Brexit, Exit. Βλέπεις έχει πιάσει τρόμος αυτή τη στιγμή. Ο Κάμερον έγινε κολλητός ο Κάμερον τώρα με τον νέο τον μουσουλμάνο δήμαρχο τον Πακιστανό του Λονδίνου, ενώ βρίζονταν προεκλογικά υπέρ του να μείνει η Βρετανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι στην οικονομική ζώνη. Δεν θα γίνει δήμαρχος άμα ήταν κατά υπέρ του Brexit. Τι να πω, ότι είναι να γίνει. Το θέμα είναι ότι βράζει και η υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν είναι μόνο αυτή. Από κάπου θα αρχίσει να ξυλώνεται το pullover. Είναι ποια χώρα θα κάνει την αρχή. Αν θα γίνει στην Αγγλία, θα γίνει στην Αγγλία. Αν θα γίνει στην Γαλλία, θα γίνει. Μπορεί να γίνει στην Αυστρία, μπορεί να γίνει κάπου αλλού. Από κάπου θα γίνει η αρχή και τελειωμό δεν θα έχει. Και θα είναι η σωτηρία της Ευρώπης ολόκληρης και των κρατών, διότι οι διεθνείς των τοκογλύφων που απεργάζονται μια Ευρώπη εταιριών, αυτό το πράγμα, ότι είναι τέτοιο. Ανώνυμη εταιρεία που απλώς θα έχει πολίτες, οι οποίοι δεν θα είναι Ευρωπαίοι, θα είναι οτιδήποτε άλλο. Και πάει λέγοντας. Τελειώνοντας, επανέλαβε σε παρακαλώ σε αγωνιστή Κρίκο για την εφημερίδα μας. Κυκλοφορεί. Στηρίζουμε την εφημερίδα μας. Το Σάββατο κυκλοφορεί το Εμπρός. Στηρίζουμε τις τοπικές. Καλό να πηγαίνουμε στις τοπικές. Κάτσα κάνουμε διαφήμιση. Ξέχασα, ρε φίλε. Την Πέμπτη έχουμε καταρχάς, υπάρχουν ομιλίες. Νομίζω σήμερα είναι ο λαγός στο πέραμα, είναι ή όχι, ή αύριο. Τώρα κάτσε, μπαίνει όποιος σκηνοθέτης να μας δει, δεν τα θυμάμαι. Να μην έχουμε. Εγώ την Πέμπτη θα είμαι στην Αρτέμιδα και την Παρασκευή θα είμαστε εδώ. Είμαστε στην τοπική αμπελοκήπων. Θα είμαστε εδώ. Εκδηλώσεις γίνονται παντού. Σημαντικό να το Σαββατοκύριακο θα υπάρχει περιοδεία του στρατηγού Επιτίδιου. Αύριο είναι ο λαγός στο πέραμα. Καλά το είπα. Αλλού που έχει. Δεν έχω το κόμπιο τον υπολογιστή μπροστά μου. Αυτά είναι αύριο. Λαγός. Εγώ την Πέμπτη είμαι στην Αρτέμιδα. Την Παρασκευή θα είμαι εδώ στη Μεσογείο. Μπορείτε να έρθετε να τα πούμε από κοντά. Στη Σαλαμίνα ο λαγός. Παρασκευή στη Σαμπελόκηπους εσύ. Ναι, και μια και μίλησαμε τώρα για το συναγωνιστή το λαγό. Επίσης, η υποδοχή των χρυσαυγητών του στρατηγού Συναδεινού, του Επιτίδιου και του Ηλία του Κασιδιάρη στο μνημόσυνο των καταδρομένων στο Καβούρι ήσουν και εσύ κύριε σκηνοθέτα, έτσι, πάρα πολύ καλή από τον κόσμο. Ο συναγωνιστής λαγός και πάει στις εκδηλώσεις που ήταν για την πρώτη εθνοσυνέλευση στην Τριζίνα. Ναι. Ήταν εκεί και εκεί ήταν πολύ θερμή υποδοχή. Στο Σούλι χρυσαυγίτες που έγιναν εκδηλώσεις ήταν ο συναγωνιστής αναγνώστου περιφερειακός σύμβουλος Υπήρου από τα Γιάννενα, μαζί με κλιμάκιο συναγωνιστών. Θερμή και υποδοχή εκεί. Παντού θερμή η υποδοχή των χρυσαυγητών είναι παντού θερμή. Συνεχίζουμε. Από τώρα σας το λέμε να το ξέρετε, 12 Ιουνίου είναι η μέρα Σάββατο που θα είναι ο αρχηγός στην Καλαμάτα. Ναι, Σάββατο είναι. Θα μιλήσει ο αρχηγός στην Καλαμάτα. Πολύ δυνατή εκδήλωση. Εκεί στο προπύργιο του Αντώνη Σαμαρά. Θα είμαστε εκεί, θα είναι ο αρχηγός εκεί, θα είναι βουλευτές εκεί. Να είσαστε όλοι εκεί, να μιλήσουμε. Η Χρυσή Αυγή προχωράει δυνατά, προχωράει μπροστά, προχωράει παντού. Με τη βοήθεια του Θεού και με τη θέληση του λαού. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα.